Καλησπέρα. Καλησπέρα. Robbie Candles. In the flesh. Πού μεγάλωσες? Στην Κατερίνη. Εκεί γεννήθηκα. Το Σωτήριο το 1999 με τους σεισμούς μαζί. Μικρή πόλη, ήσυχη πόλη. Κλειστή πόλη, αφιλόξενη. Αυτό. Τα παιδικά σου χρόνια πώς ήταν στην Κατερίνη? Όσο μικρότερο ήμουνα, τόσο καλύτερα. Θα ξεκινήσω από εκεί. Τα πιο wow παιδικά χρόνια που θα μπορούσε να περάσει παιδάκι θα τα περνούσε στην Κατερίνη, ακριβώς επειδή η Κατερίνη έχει φτιαχτεί σαν πόλη, οριακά, εγώ αυτό πιστεύω και έχω καταλήξει, ότι έχει φτιαχτεί για μαμάδες με παιδάκια και παππούδες που να μαζεύονται στα καφενεία. Δηλαδή δεν υπάρχει πιο in πόλη για αυτές τις δύο κατηγορίες ηλικιακών ομάδων και ανθρώπων. Είναι φανταστική. Ωστόσο, όσο μεγαλώνει το παιδάκι, εκεί λίγο, γιατί και εγώ το έχω κάνει experience αυτό, εκεί μέχρι να φτάσω, ας πούμε, τα 18 για να φύγω, αρχίζει και χωλαίνει η κατάσταση, γιατί καταλαβαίνεις ότι ζει σε μια μικροκοινωνία, ούτε καν κοινωνία. Αυτό. Και όταν έφυγες, πού πήγες? Όταν έφυγα, πήγα στο Ηράκλειο το 2017 για να σπουδάσω. Πάρα πολύ σπούδασα, όχι, not. Πήγα γιατί πέρασα στο τμήμα Επιστήμης Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Κρήτης, στην οποία Κρήτη, στο οποίο Ηράκλειο, γνώρισα το τι είπα να πει δουλειά με ένσημα αυτή τη φορά. Και μάλιστα 2 δουλειές για να μπορώ να συντηρούμε. Και ταυτόχρονα γνώρισα και το θέατρο, το οποίο είναι πολύ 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 μεγάλη μου αγάπη. Και ναι, και όπως καταλαβαίνετε, η σχολή, φυλάκια, είχαμε σχολή. Έχεις ασχοληθεί με το θέατρο? Ναι, έχω ασχοληθεί με το θέατρο από μικρό μωρό γενικότερα. Κατά βάση με σχολικές και μαθητικές παραστάσεις, όχι σε κάποιο εργαστήριο, όχι κάπως με αυτόν τον τρόπο. Και στα φοιτητικά μου χρόνια που ήμουνα στη φοιτητική ομάδα Πανεπιστημίου Κρήτης, θεατρική. Ναι. Και από εκεί μετά προέκυψε το drag show? Ναι, μέσα από εκεί και μέσα από διάφορες ανακαλύψεις που έκανα για τον εαυτό μου, ότι ασχολείσαι με πάρα πολλά πράγματα, πώς θα τα κάνεις να γίνουν ένα για να μην σου τρώει περισσότερο χρόνο και να είναι και λίγο πιο δημιουργικό και κάτι καινούριο. Τσουπ, βγήκε το drag. Ναι. Το είδα, μου άρεσε, λέω, εγώ θα το κάνω αυτό. Αυτό, ναι. Περιέγραψε μου λίγο την πρώτη φορά, πώς ξεκίνησε? Επεισοδιακά. Καμία σχέση με ό,τι γνωρίζω σήμερα. Πολύ πιο μαγκωμένο πλάσμα. Πολύ πιο καυλωμένο πλάσμα για να πάει να δώσει show, να δώσει πόνο, να δώσει, ας πούμε, χορό και τα πάντα όλα πάνω στη σκηνή. Γενικά να τα δώσει όλα πάνω στη σκηνή. Πολύ έτοιμο πλάσμα ήταν τότε η Robbie. Καμία σχέση με τώρα. Αλλά τότε η Robbie δεν είχε τα skills που έχει η Robbie τώρα. Δηλαδή δεν είχε το make-up, δεν είχε ρούχα, δεν είχε τίποτα. Σε καμία περίπτωση. Τώρα το make-up το έχω εγώ, τα ρούχα τα έχουν οι φίλες μου. Αλλά αυτό δεν έχει να λέει. Τώρα τα έχω όλα. Η πρώτη φορά ωστόσο ήταν πολύ ωραία, αλλά ήταν και επεισοδιακή. Ήταν επεισοδιακή γιατί πολύ απλά δεν πήγαν όλα κατευθείαν όσον αφορά το καλλιτεχνικό κομμάτι. Αυτό. Δεν σου βγήκε βέβαια το πρόγραμμα έτσι όπως το έχεις φανταστεί? Ναι. Δεν πήγε το τραγούδι στην ώρα του. Έτρεχα να κατέβω από το καμαρίνι να βγω. Έτσι όπως έτρεχα, κάτι ξεκόλλησε και έπεσε. Είχα ξεχάσει κάτι σκουλαρίκια που ήθελα να φορέσω. Όλα μαζί, όλα λάθος. Παρ' όλα αυτά ο κόσμος πολύ το έζησε και λέω οκ. Μάλλον ακόμα και όλα λάθος να είναι, ο κόσμος θα το ζει. Το οποίο είναι και το ηθικό δίδαγμα, νομίζω, έτσι. Τι είναι το drag show, για πες μου, να καταλάβει ο κόσμος. Το drag είναι μια τέχνη έκφρασης. Είναι μια επανάσταση απέναντι στο φύλο και στην έκφραση αυτού. Είναι η απελευθέρωση ουσιαστικά της έκφρασης του φύλου. Μέσα από έναν πολύ δημιουργικό και καλλιτεχνικό τρόπο. Το drag έχει τις αρχές του από τον Σέξπιρ, ο οποίος όταν έγραφε ρόλους γυναικείους, γιατί στο σεξπιρικό θέατρο έπαιζαν μόνο άντρες,
όταν έγραφε ρόλους γυναικείου, σε πάση περιπτώσει, έγραφε από δίπλα από το τάδε όνομα του τάδε ηθοποιού in drag, που τα αρχικά του είναι D-R-A-G, dressed as girl. Και έκτοτε μέχρι και σήμερα υπάρχουν πολλές εμβληματικές προσωπικότητες που που ασχολούνται με αυτή την τέχνη. Και στον ελλαδικό χώρο κατά βάση το έχουμε σαν female impersonation, δηλαδή το έχουμε πάρει από μια δεκαετία 60-70 στην Αμερική και το έχουμε κάνει 80-90 και 2000 λίγο. Το έχουμε κρατήσει μέχρι τότε μάλλον, έτσι, σαν female impersonation. Παρ' όλα αυτά τα τελευταία χρόνια και με την έξαρση, αν θέλετε, του φαινομένου RuPaul's Drag Race που έχει κατακτήσει όλο τον κόσμο, έχουμε βγει και εμείς οι μικρότερες καινούργιες, ας πούμε, η φρέσκια γενιά από drag queens, που έχουν δημιουργήσει τη δική τους περσόνα, όπως και μέσα σε αυτή τη γενιά είναι και drag performers γενικότερα, drag kings, drag οτιδήποτε έχει να κάνει σχέση με την τέχνη του drag, αλλά δεν επαφίεται απαραίτητα σε κάποιο φύλο. Οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Έχει ξεκινήσει και αυτό και μπαίνει στο mainstream, το οποίο είναι πολύ ευτυχές. Γιατί όσο περισσότεροι άνθρωποι που κάνουν αυτή την τέχνη, τόσο περισσότερη έτσι, αναγνωρισιμότητα θα έχει, τόσο περισσότερες διεκδικήσεις θα καταφέρει να διεκδικήσει actually. Αυτό. Έχεις γνωρίσει και γυναίκες που κάνουν drag? Ναι! Ο μπαμπάς μου, ο Δόκτωρ Όλυμπος ή αλλιώς η Ολυμπία. Είναι drag king ο Όλυμπος. Εγώ είμαι drag queen, ο Όλυμπος είναι drag king. Ό,τι είμαι εγώ που είμαι αγόρι, αλλά έχω μια γυναικεία περσόνα. Ο Όλυμπος είναι κορίτσι, αλλά έχει μια αντρική περσόνα. Σόρτα. Αυτό. Ναι. Το όνομά σου πώς προέκυψε, η περσόνα που δημιουργήσες? Με έναν πάρα πολύ αστείο τρόπο, στις 11 Ιανουαρίου του 19, μετά από πολλά ποτά χωρίς λόγο, μπροστά μου βλέποντας κεριά, τα είδα μπροστά μου, μου άρεσαν. Και το Ρόμπι μου είχε έρθει εκείνη την ώρα γιατί είχαμε ακούσει πιο πριν Take That, η Ρόμπι Williams, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι. Επαναλαμβάνω πολύ επεισοδιακό εκείνο το βράδυ από άποψη κατάστασης του σκοτιού μου. Ήμουνα σπίτι, ήμουνα καλό παιδί, δεν έκανα τίποτα. Όλα πήγανε πάρα πολύ καλά. Απλά ναι, και λέγαμε χαζά με την παρέα και βγήκε αυτό. Και μετά κάπως λίγο το ανέπτυξα, του έδωσα λίγο περισσότερο σχήμα από την άποψη ότι το Ρόμπι το χώρισα σε ρο και μπι. Γι' αυτό και το R και το B είναι capitalized, γιατί το ρο είναι ότι αυτό είμαι δέξουτο, δεν πρόκειται να λιάνω τις γωνίες μου για κανένα και για τίποτα. Και το B είναι η μέλισσα που είναι το πιο δυνατό πλάσμα στον κόσμο. Γιατί χωρίς τις μέλισσες δεν θα τρώγαμε γενικά. Τα κεριά είναι... Το είχα μπροστά μου, η αλήθεια είναι, αλλά έβγαλα νόημα και μέσα από αυτό. Τα κεριά είναι η ήρεμη δύναμη. Τα κεριά είναι αυτό που λέμε τα σιγανά ποταμάκια να φοβάσαι. Γιατί και εγώ out of drag είμαι μια κοντή, δεν είναι ότι είμαι και το πρώτο boy, οπότε καταλαβαίνετε ότι κάπως λίγο... εγώ είμαι από τις κοντές queens, οπότε είμαι το σιγανό το ποταμάκι, δεν είμαι αυτή η δίμετρη καλονήθεα, η οποία θα πει. Τι συμβαίνει εδώ? Η άλλη... Καλησπέρα. Κάνω εντύπωση περισσότερο με ό,τι έχει, ας πούμε... Αν θέλετε, γιατί αυτό είναι και λίγο shady. Ό,τι έχει actually σημασία και όχι το ύψος. Όσον αφορά το drag. Άμα θες να είσαι όμορφη, είσαι ψηλή. Συγχαρητήρια. Άμα θες να είσαι drag queen, μπορείς να είσαι και κοντή γενικά. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το show που κάνεις τι πραγματεύεται, τι θέματα φύγει και τι περιλαμβάνει γενικά? Το show έχει επιρροές από την grunge σκηνή των 90s. Έχει επιρροές από επίσης την new metal και την alternative metal των 2000s. Και ταυτόχρονα βάζει μέσα και στοιχεία από το Harlem και γενικότερα την υποκουλτούρα των ballrooms δεκαετίες 70, 80, 90. Είναι ένα συνοθήλευμα από πράγματα. Κάθε φορά βγαίνει και μια διαφορετική Ρόμπι στη σκηνή, γιατί
έτσι ξύπνησε, έτσι ήθελε. Και εγώ συμφωνώ πάρα πολύ μαζί της. Ναι, έτσι ξύπνησα, έτσι ήθελα, γι' αυτό βγήκα έτσι. Ωστόσο, πάντα από πίσω υπάρχει ένα μήνυμα του τύπου. Σίγουρα υπάρχει το μήνυμα ότι δεν είναι όλες οι drag queens ίδιες. Δεν είναι όλες οι drag queens του τύπου περούκα, το τάδε κορμάκι, το τάδε ας πούμε καλσόν με fishnets, το τάδε τακούνι και τα σχετικά. Υπάρχουν και άλλες drag queens οι οποίες κάνουν κάτι εντελώς διαφορετικό ή τα κάνουν όλα μαζί. Για παράδειγμα, εμένα τώρα στις τελευταίες μου ας πούμε έτσι επιρροές που έχουν έρθει είναι το Star Wars και συγκεκριμένα είναι μια μίξη ας πούμε που θέλω να βγάλω σε κάποια φάση ο Palpatine με την Αμιντάλα, που θέλω κάπως να τα συνδυάσω αυτά και να τα κάνω drag. Δηλαδή, τρελή. Η κοπέλα αλλού. Δεν καλά. Λοιπόν, ναι. Αυτό για μένα είναι το σημαντικό για τον drag. Δηλαδή, να μπορείς να βάλεις πολλά πράγματα σε ένα καλούπι και οποιοσδήποτε είναι σε mood να κάτσει και να σε παρακολουθήσει, κάτσει και σε παρακολουθήσει. Αν δεν είναι, είναι ευπρόσδεκτος να μην είναι, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Απλά στον κάθε άνθρωπο θα βγάλεις και κάτι διαφορετικό. Το δικό μου το show συγκεκριμένα, για να έρθω στην ερώτηση επιτέλους, είναι τραγουδάω live, αρχικά, το οποίο δεν γίνεται συχνά στην Ελλάδα. Είμαστε 5 που το κάνουμε. Αλλά εμπεριέχει και αυτό που λέμε lip sync, το οποίο είναι το πολύ κλασικό, πολύ κλασική φόρμα των show που κάνουν οι drag queens παγκόσμια. Αυτό. Κάτι άλλο δεν κάνω. Φωτιές δεν βγάζω από το στόμα μου. Δεν κάνω ακροβατικά, δεν κάνω aerials, όχι. Αυτά τα έχω αφήσει για τις υπόλοιπες. Εγώ τραγουδάω. Live. Αυτό. Το drag δεν είναι η κυρία μου δουλειά, προφανώς. Εργάζομαι ως γενικό προσωπικό, θα πω, γιατί τα κάνω όλα και συμφέρω. Σε ένα μαγαζί εδώ στη Θεσσαλονίκη. Πέρα από αυτά είμαι και μουσικός, είμαι και λίγο θεατράνθρωπος. Γενικά κάνω αρκετά πολλά πράγματα τα οποία κάπως είτε μου προσφέρουν χρήματα είτε όχι γεμίζουν την καθημερινότητά μου. Ο σκοπός μου είναι πολυσχηδής. Αρχικά για μένα το drag να γίνει full-time επάγγελμα, δηλαδή να κάνω αυτό και να ζω από αυτό. Κατά δεύτερον, να δημιουργηθεί επιτέλους και με τη δικιά μου συνδρομή, αλλά και με του κόσμου τη συνδρομή γενικότερα, ένα drag σωματείο. Ουσιαστικά να μπορούμε να ασφαλιζόμαστε όχι ως χορεύτριες εξωτικές, να ασφαλιζόμαστε ως drag καλλιτέχνες, ως εργάτες της τέχνης actual, ας πούμε. Όχι να μην μας ασφαλίζουν σαν κλόουν σε παιδικά πάρτι, σαν χορευτές, σαν οτιδήποτε. Δεν είμαστε αυτά. Είμαστε πολύ πιο grande πράγματα, οπότε ένα σωματείο για να διεκδικήσουμε σύμβαση και δικαιώματα εργασιακά και τα σχετικά. Θα ήταν πάρα πολύ όμορφο να γίνει και το θέλω. Επίσης, μία από τις διεκδικήσεις μου είναι δεν θέλω κανένα άλλο αυτό που έζησα εγώ που ήμουν closeted στην Κατερίνη και γενικότερα στη μικρή επαρχία. Θέλω λίγο να ανοίξουν τα πράγματα πάρα πολύ για τις επόμενες γενιές από ΛΟΑΤΚΙ άτομα που έρχονται. Γιατί αυτό είναι σίγουρο ότι έρχονται. Δηλαδή είναι στο δρόμο, είτε μεγαλώνουν τώρα, είτε θα μεγαλώσουν σε 20 χρόνια. Ο στόχος μου προσωπικά είναι να αποτρέψω τουλάχιστον στη δική μου κοινότητα, στο δικό μου τοπικό επίπεδο με όσες δυνάμεις έχω, να υπάρχει αυτή η μυσαλλοδοξία, η ομοτρανσφοβία, το τερφιλίκι, γενικά να μην υπάρχει κακός κακόγλου, ο οποίος θα βγει αύριο μεθαύριο και θα πει ένα παιδάκι σαν εμένα όταν ήμουν εγώ παιδάκι, να τον πει, ξέρω εγώ, τα χιλιαμυριά όσα. Αυτό είναι ο ultimate στόχος μου. Αυτό. Είχες κακές αντιδράσεις στην Κατερίνη εδώ πέρα, είχες ομοφοβικές συμπεριφορές εναντίον σου? Ναι, κατά καιρούς. Βέβαια, επειδή είναι μικρή η Κατερίνη και τα νέα κυκλοφοράνε μέσα σε ένα 2ωρο σε όλη την πόλη, από τη μία άκρη της πόλης ακούγεται και σε 2 ώρες έχει φτάσει στα αυτιά μου, κατευθείαν δεν έπαιρνε εκτάσεις στο θέμα του τύπου να πρέπει να παρέμβω εγώ σε σημείο δραστικό. Δηλαδή, ακουγόταν κάτι, πήγαινα και έλεγα ναι, ωραία, και δεν καταλαβαίνω, είναι matter of seconds.
Υπήρχαν και υπάρχουν ακόμα πολλές αντιδράσεις στην Κατερίνη, γενικά για τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα, το οποίο τώρα έχει αρχίσει, από ό,τι προσέχω το τελευταίο δίχρονο πάνω κάτω, έχει αρχίσει να φεύγει λίγο προς την άκρη. Οι συνήθεις ύποπτοι θα παραμείνουν οι συνήθεις ύποπτοι, αλλά η καινούργια γενιά βλέπω με ένα κάποιο φως, το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον γενικά να κοιτάς αυτό το φως. Και πολύ χαίρομαι. Πολύ χαίρομαι για την πόλη μου. Και δεν περίμενα να το πω αυτό. Καθόλου δεν περίμενα να το πω αυτό. Θέλω να μου πεις μερικές χαρακτηριστικές ιστορίες σου που θυμάσαι από τις εμφανίσεις που έχεις κάνει. Καλά, ψήσε καφέ. Λοιπόν, την πρώτη μέρα που ήμουνα in drag την είπα. Θα περάσω τώρα σε μια άλλη δραματική μέρα. Γινότανε που λες ένα τύπου γκαλά, τύπου διαγωνισμός, τον οποίο εγώ ήμουν full καυλωμένη να τον κερδίσω. Δεν είχα ετοιμαστεί καθόλου και πήγαινα με τον αέρα της νικήτριας. Μικρή τότε, full μικρή. Και πήγαινα του τύπου, εντάξει, χορεύω καλύτερα από όλες, τραγουδάω καλύτερα από όλες, τις έχω. Αυτό που δεν είχα ήταν όντως το να κάτσω και να κάνω στρωμένη δουλειά και τα σχετικά. Και την ημέρα του show ουσιαστικά έμεινα με τα μισά πράγματα από τα οποία θα ήθελα να έχω. Και έρχονται τα παιδιά που διοργάνωναν τον διαγωνισμό, τα οποία ήταν και φίλοι μου, και σημειώστε το ήτανε. Γενικά. Και ναι, και έρχονται, ξέρω τι θα κάνεις, πώς θα το χειριστείς και τα σχετικά, θα τα καταφέρω. Εν τέλει, ο κόσμος ούρλιαζε για τα δικά μου τα τερτύπια επί σκηνής κουλουπού, αλλά δεν βγήκα εγώ. Δηλαδή, ο κόσμος ψήφισε όντως εμένα, απλά δεν βγήκα εγώ. Ήταν πάρα πολύ αστείο. Δηλαδή, τώρα το βλέπω σαν πάρα πολύ αστείο. Τότε ήμουν devastated. Τότε ήμουν τύπου, έχω χάσει τη ζωή κάτω από τα πόδια μου και πώς θα συνεχίσω μετά από αυτό. Και χαζά, εντελώς χαζά. Έκτη δημοτικού πια η Ρόμπη, πραγματικά. Ένα πάρα πολύ αστείο ήταν και πάρα πολύ όμορφο ταυτόχρονα το πρώτο Θεσσαλονίκη Pride που έκανα, το 2021, που έγινε στο θέατρο εκεί, που εδώ στη Θεσσαλονίκη, και έγινε πολύ impromptu, έγινε πολύ out of the blue, δηλαδή, και η οργάνωση ήταν αστραπιαία, προκειμένου να βγει Pride το 2021 και να μην πάει σαν το 20. Στο οποίο για πρώτη φορά βγήκα, όχι απαραίτητα μπροστά σε κοινό, γιατί σε κοινό μπροστά έχω βγει αρκετές φορές και το έχω σπάσει τον πάγο το δικό μου τον προσωπικό με το κοινό, οποιοδήποτε κοινό και αν είναι αυτό. Αλλά βγήκα σε ένα κοινό το οποίο ήταν τόσο ζωντανό, τόσο έπαιρνα ενέργεια και την έδινα πίσω. Υπήρχε μια τρελή ανατροφοδότηση, ας πούμε, και μπορούσα να κάνω παιχνίδι με τα άτομα που ήταν στο κοινό. Γι' αυτό και συνεχίστηκε, γι' αυτό είμαι παρουσιάστρια του Θεσσαλονίκη Pride και επίσημα πλέον. Και ήταν πάρα πολύ όμορφο, γιατί 4 ημέρες παρουσίαζα, είχα στήσει 4 διαφορετικά outfits, είχα στήσει 4 διαφορετικά acts. Ήταν πάρα πολύ ωραία εκείνη η εβδομάδα. Διαβολοβδομάδα βέβαια, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία εβδομάδα. Δεν είχα ύπνο, δεν είχα φωνή, αλλά πέρασα πάρα πολύ καλά. Το άξιζε. Πάρα πολύ το άξιζε. Οι γονείς σου πώς αντιμετωπίζουν την drag persona σου? Είναι καλή η σχέση με την οικογένειά σου? Ναι και όχι. Είναι λίγο περίεργη. Η μαμά του το είδε πρώτη φορά, είπε αυτό είναι τέχνη. Μόνο τέχνη μπορώ να το δω, και είπα αμήν. Γιατί ήταν το είδε την πρώτη φορά που το είδε, που δεν τη μετράω εγώ, τη μηδενική λοιπόν φορά που το είδε. Δεν μιλούσαμε για κανένα χρόνο. Δηλαδή σε τέτοια φάση. Αλλά what goes around comes back around, και η ίδια she came back around. Ο μπαμπάς δεν έχει καμία σχέση. Να είναι καλά εκεί που είναι, αλλά δεν έχει καμία σχέση, είναι επιλογή του, εγώ το σέβομαι, κουμπλέ. Αυτό. Η μαμά το βλέπει τα looks, της αρέσουν, δεν της αρέσουν, μου λέει κατά καιρούς, ανάλογα. Αν θέλει να τα δει κιόλας και αυτή, γιατί και αυτή είναι λίγο με τις μέρες της. Αυτό. Είναι δύσκολο μια μεγάλη ηλικία άνθρωπο μεγάλη, από κάποια ηλικία και μετά, φαντάζομαι, θα λέει ο πατέρα σου, σε μια μικρή επαρχιακή πόλη, να δειχθεί ότι. Καλά, ο πατέρας μου 55 ετών στην Κατερίνη και η μάνα μου 50 ετών στην Κατερίνη. Κρίμα. Στην Κατερίνη κατά βάση, γιατί εγώ το 55 και το 50 δεν τα ακούω τόσο πολύ.
Λοιπόν, εκτός από όλα τα άλλα που μου είπες, έχω μάθει ότι διαβάζεις και παραμύθια σε μικρά παιδάκια. Ναι, το κάνω και αυτό. Πρώτη φορά το έκανα πέρσι, 23 έχουμε, πέρσι. Ναι, το έκανα. Γεια σας, εγώ είμαι. Προφανώς μιλάω για την εκδήλωση που έχει γίνει μεγάλος δώρος τώρα τελευταία. Την εκδήλωση που έγινε στο Ιδιωτικό Παιδικό Σταθμό και πήγες και έχεις μια διάδραση με τα παιδιά. Διάβασες ένα παραμύθι. Μίλησε λίγο πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα, πώς πήγε και τι αντιδράσεις είχατε εξ αρχής. Η ιδέα γεννήθηκε στους κόλπους της φανταστικής, καταπληκτικής οργάνωσης, την οποία αποκαλούμε Θεσσαλονίκη Pride εδώ. Τα παιδιά τα οποία τα αγαπάω πάρα πολύ. Το παραμύθι το έχει γράψει ο Κωνσταντίνος ο Μαραγκός, ο οποίος και πάνω κάτω, αν θέλετε, εισηγήθηκε μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά να γίνει αυτή η δράση. Η δράση έχει ξαναγίνει στα πλαίσια του Θεσσαλονίκη Pride του 11ου το 2022 τον Ιούνιο, με 2 φίλες drag queens, την Κατίνα Μπέλα και τη Μυστίκ, της οποίας Μυστίκ το ρούχο είναι αυτό. Γεια, τι κάνεις? Ναι, εγώ είμαι, εγώ το φοράω. Γεια σου. Λοιπόν, και κάπως πραγματοποιήθηκε η ιδέα πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα είναι το στήσιμο, δηλαδή από άποψη οργάνωσης και τα σχετικά. Γιατί είχαμε βρει το χώρο, είχαμε βρει τα πάντα. Και τα παιδιά που ασχολήθηκαν, γιατί εγώ ήμουν απλά η θηλυκή συμμετοχή drag queen που ψάχνανε, αν θέλεις. Το act που ψάχνανε. Σου έγινε πρόταση τελευταία στιγμή? Δεν μου έγινε πρόταση τελευταία στιγμή, μου έγινε πρόταση γενικά. Την επεξεργάστηκα, την αποδέχτηκα. Κομπλέ, πάμε, το έχουμε. Τίποτα. Θα πας να διαβάζεις παραμύθι παιδάκια. Κλαϊμάιν. Πολύ, πολύ ωραία, πολύ χαλαρά. Ναι. Και μετά καταλαβαίνουμε όλοι ότι έγινε ένας μίνι χαμούλης από το πουθενά, χωρίς κανένα. Συγγνώμη, και πριν γίνει η εκδήλωση, αλλάξατε χώρο γιατί υπήρχαν αντιδράσεις και... Αλλάξαμε χώρο αρχικά επειδή τριπλασιάστηκε η συμμετοχή, που όντως έτσι έγινε, αλλά φυσικά και ο πρώτος λόγος ήταν αυτός και δευτερεύον λόγος ήταν το ότι υπήρχαν αυτές οι αντιδράσεις που υπήρχαν, προκειμένου να προστατευτούν τα παιδιά actually. Δηλαδή, ένα hashtag που τρεντάρει τις τελευταίες μέρες, το προστατέψτε τα παιδιά, εμείς τα προστατέψαμε. Εσείς, άμα γινόταν κάτι με παιδιά παραδίπλα, ξέρω εγώ, και ερχόμασταν σε οποιαδήποτε συμπλοκή, κακό. Δηλαδή, που όντως τα προστατέψαμε τα παιδιά. Δηλαδή, και όντως τα παιδιά φύγανε γεμάτα από το παραμύθι, από τη διάδραση, μετά από τις ζωγραφιές. Ήθελα να σε ρωτήσω, ποιος ο σκοπός μιας drag queen να πηγαίνει να διαβάζει ποίηματα Χριστούγεννα στα παιδιά? Έχω μια πολύ κακή απάντηση. Ποιος ο σκοπός? Ποιος ο σκοπός? Και αυτό δεν είναι απάντηση συγκεκριμένα στην ερώτηση, είναι δήλωση. Ποιος ο σκοπός ενός παπά να μοιράζει την Καινή Διαθήκη σε παιδάκια, τα οποία προφανώς και δεν μπορούν να τη διαβάσουν? Ποιος ο σκοπός ενός παπά να προσεγγίζει παιδάκια γενικότερα? Ποιος ο σκοπός της Εκκλησίας, ποιος ο σκοπός του κράτους, ας πούμε, να παραγωνίζει την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα? Ποια είναι η σκοπιμότητα? Δεν μπορώ να καταλάβω. Και ούτε θα καταλάβω ποτέ. Θες να πεις αυτό ότι είναι μια ενέργεια η οποία είναι στα πλαίσια των εκδηλώσεων και είναι μια απολύτως normal ενέργεια για... Σαφέστατα. Δεν υποχρεώθηκε κανείς να παραστεί σε αυτή την ενέργεια. Δεν υποχρεώσαμε, ούτε εγώ υποχρέωσα κανένα να το κάνει να το δεις, καμία περίπτωση. Όποιος ήθελε ερχόταν, και αυτό και υπήρχε ανοιχτή δήλωση συμμετοχής. Προφανώς. Δεν ήμασταν εμείς οι ακραίοι, αν θέλεις. Δεν ήμουν ούτε εγώ η ακραία. Η ακραία τρελή που πήγε εκεί πέρα να διαβάσει παραμύθια σε παιδάκια.
Ποια ήταν η διάδραση που είχες με τα παιδιά, γιατί εκεί πέρα ήταν και οι πολλές αντιδράσεις. Τι έγινε ακριβώς στην εκδήλωση, πώς ξεκίνησε, τι περιλάμβανε η εκδήλωση? Τα παιδάκια σιγά-σιγά ένα-ένα με τους γονείς τους, γνωριστήκαμε, είπαμε τα ονόματά μας, πολύ ωραία. Παιδιά, εγώ είμαι η Ρόμπι και είμαι drag queen. Γεια σας. Χαζά, τίποτα το wow, τίποτα το τέτοιο. Για τα παιδάκια προφανώς αυτό ήταν, ξέρετε, έτσι πάμε. Τέλεια περνάω εγώ τώρα. Αυτό είναι τα παιδάκια. Τέλεια περνάω εγώ τώρα, η κατάστασή τους. Μετά είπαμε για το αγαπημένο μας χρώμα, ρωτήσαμε για τη σημαία την ΛΟΑΤΚΙ και τα σχετικά. Ακούσαμε πάρα πολλές απαντήσεις. Όλες είναι πολύ, πολύ wow απαντήσεις. Χρωματιστοχώρα. Αυτά τα χρώματα που ήταν μόνο αυτά και δεν ήταν το τριγωνάκι, είπες μια συγκεκριμένα μια φίλη, θυμάμαι, είναι το χρώμα των γκέι και απαντάω περίπου και διορθώνει μετά άλλος ένας φίλος. Είναι η σημαία LGBTQ και ξεσπάμε, ας πούμε, σε χειροκροτήματα. Δηλαδή, τέτοια μικρά. Είπαμε το αγαπημένο μας χρώμα και μου είπανε τα παιδάκια το καθένα ποιο είναι το αγαπημένο τους χρώμα. Που, to my surprise, για κάποιο λόγο, δεν ξέρω, από πολλά κοριτσάκια άκουσα γαλάζιο, μπλε, πράσινο, κίτρινο, μαύρο και από πολλά αγοράκια άκουσα κόκκινο, άκουσα μοβ. Δηλαδή λίγο κι εγώ startled. Περίμενα πολύ αντίθετα πράγματα. Περάσαμε λοιπόν στην ανάγνωση, η οποία έγινε με σούπερ θεατρικό τρόπο και εγώ έδωσα όσο, ας πούμε, είχα πάνω σε αυτό. Γελούσαν τα παιδάκια στις αστείες. Τι ιστορία τους διάβασες? Η ιστορία λέγεται, το παραμύθι λέγεται την drag queen που έζησε τα Χριστούγεννα. Το έχει γράψει ο Κωνσταντίνος Μαραγκός. Και Ποιο είναι το story? Ναι, είναι μια drag queen η οποία σώζει τα Χριστούγεννα. The end, φαντάζεσαι. Είναι μια drag queen λοιπόν, η οποία πηγαίνει στο χωριό του Άι Βασίλη, προσπαθεί να μπει μέσα σε ένα καλύβι και συναντάει το εξωτικό, στο οποίο εξωτικό έχει έρθει ένα γράμμα που του λέει, ρε παιδί μου, ένα αγοράκι, δεν θέλω να μου φέρεις κάτι τέτοιο για τα Χριστούγεννα, θέλω να μου φέρεις κάτι άλλο. Προφανώς και εννοεί το παραμύθι από πίσω αλληγορικά, δεν θέλω να μου φέρεις, ας πούμε, αυτοκινητάκι, θέλω να μου φέρεις τον Κεν από την Μπάρμπι. Σε τέτοια φάση. Ή δεν ξέρω εγώ τι. Και το εξωτικό τα παίρνει, γιατί είναι σε φάση τώρα τι μου λέει εγώ, γιατί εγώ έχω συνηθίσει άλλα. Και μπαίνει η Sky Media η Βασίλης, τύπου καλημέρα. Ό,τι θέλει το παιδί θα πάρει. Δεν είναι μόνο το ροζ για τα κοριτσάκια, ούτε το μπλε για τα αγοράκια. Ξυπνάτε, τα χρώματα είναι για όλους, τα παιδάκια θα παίζουν τι θέλουν. Αυτό. Την ιδέα την πέταξε και η drag queen, δηλαδή είπε και για ποιο λόγο γίνεται αυτό, ρε παιδί μου, ότι το κάθε παιδάκι είναι ελεύθερο. Πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι η συγκεκριμένη drag queen που. Εγώ έλεγα στα παιδάκια ότι είμαι εγώ, αλλά δεν έκανα ότι είμαι εγώ. Η συγκεκριμένη drag queen πιστεύω ότι ήταν αυτό το meme που λέει τα λέω καλά, τα εξηγώ ωραία. Ήταν εντελώς αυτή η κατάσταση, γιατί λέει You guys, every color for everybody. Δηλαδή αυτό. Τελειώνει το παραμύθι πάρα πολύ ωραία που ξεπροβοδίζει την drag queen η Βασίλης να ξανάρθει στις λέει και τα σχετικά. Ρωτάμε τα παιδάκια μετά πάρα πολύ όμορφα πώς αισθάνθηκαν. Χαρά. Πολύ χαρά. Χαρά. Μπράβο στην drag queen. Χαρά. Μπράβο στον Άι Βασίλη. Και τα σχετικά. Ποιος ήταν ο αγαπημένος σας χαρακτήρας του παραμύθι? Η drag queen, Άι Βασίλη, το εξωτικό. Η drag queen, Άι Βασίλη, το εξωτικό. Ωραία, ζωγραφίστε τους. Αυτό. Πάρα πολύ όμορφα. Καθίσανε μετά και ζωγραφίσανε. Τους μίλησες καθόλου για σεξουαλικούς προσανατολισμούς, διαφορετικά φύλια, διαφορετικότητα κτλ? Γιατί έχεις κατηγορηθεί γι' αυτό, για προσιλητισμό κτλ. Για προσιλητισμό. Παναγία μου. Είναι λίγο βαριά λέξη, αλλά. Όχι, δεν προσιλητίζω εγώ. Γενικά. Και δεν έχω προσιλητήσει τα συγκεκριμένα παιδιά γενικά, όπως και δεν έχω προσιλητήσει κανέναν άνθρωπο. Δεν είναι στόχος μου να τους πάρω με το μέρος μου σε έναν κοινό αγώνα ενάντια σε άτομα τα οποία θέλουν να με βλάψουν εμένα προσωπικά ή την κοινότητα προσωπικά, ή την κοινότητα συνολικά, συγγνώμη. Στόχος μου είναι αυτά τα παιδάκια να μεγαλώσουν προκειμένου να μην γίνουν άτομα τα οποία θέλουν να βλάψουν εμένα προσωπικά και την κοινότητα συλλογικά, κατά βάση την κοινότητα συλλογικά. Στόχος μου είναι αυτά τα παιδάκια όχι να μεγαλώσουν και να γίνουν γκέι ή τρανς ή δεν ξέρω εγώ τι. Ας γίνουν ό,τι θέλουν. Δεν με νοιάζει. Το θέμα μου είναι να μην γίνουν σκατάνθρωποι.
Να ρωτήσω κάτι άλλο που έρχεται στο δικό μου το μυαλό. Δεδομένου ότι ήταν μια ιδιωτική πρωτοβουλία σε έναν ιδιωτικό παιδικό σταθμό, έγινε με ελεύθερη προσέλευση. Όποιος ήθελε ερχόταν. Οι γονείς δηλαδή έπαιρναν την απόφαση αν θα εκθέσουν τα παιδιά τους σε ένα τέτοιο θέαμα, έτσι όπως έχει βγει και έχει πει ο κόσμος. Ναι. Για ποιο λόγο υπήρχαν τόσες αντιδράσεις? Ήταν δηλαδή μια εκδήλωση η οποία ήταν τελείως εθελοντική, η είσοδος ήταν όποιος ήθελε πήγαινε. Για ποιο λόγο υπήρχαν όλα αυτά τα σχόλια και αντιδράσεις? Γιατί επειδή ακριβώς έχει παιδαγωγικό περιεχόμενο, κάποιοι άνθρωποι φοβούνται ότι τα παιδιά τους θα μάθουν εν τέλει. Και είναι αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι που αποτρέπουν τα παιδιά τους να μάθουν. Γενικά τα κρατάνε σε ένα σκοτάδι, σε ένα μαύρο. Γιατί έχω κάνει και κάτι δηλώσεις τις οποίες έχω, πώς το λένε, εκμαυλιστεί. Έχω κατακρεουργηθεί σαν προσωπικότητα για κάποιον λόγο που δεν καταλαβαίνω. Αυτοί οι άνθρωποι, ναι, καλό θα είναι να βγάλουν αυτό το μαύρο από τις ζωές τους όσο είναι καιρό. Γιατί karma is a bitch. Πολύ απλά. Και δεν γίνεται να τα βλαστάρια αυτών των ανθρώπων να έχουν και αυτά μαύρα στις ζωές τους. It does not make sense. It does not compute in my brain. Δεν το καταλαβαίνω. Αλήθεια δεν το καταλαβαίνω. Κάναμε μια παιδαγωγική δράση. Τελεία. Η οποία πήγε πάρα πολύ καλά. Τελεία. Ήταν προαιρετική, ελεύθερη συνεισφορά, ελεύθερη συμμετοχή των συμμετεχόντων, οι οποίοι ήταν άπειροι. Τελεία. Ναι. Και έγινε ντόρος γιατί αντί να πάει ο Σεφερλής να διαβάσει τέτοιο, ας πούμε, ή κατά το Σεφερλή υποκείμενα στην τέχνη, πήγαινε Drag Queen. Επειδή είπες ότι ήταν μια παιδαγωγική εκδήλωση, πολλοί κόσμος λέει με τι παιδαγωγική ιδιότητα πήγες και μίλησες στα παιδιά? Με την ίδια παιδαγωγική ιδιότητα που θα πήγαινε και ένας κλόουν σε ένα παιδικό πάρτι. Για να εξηγήσω. Δεν καταλαβαίνω. Για να εξηγήσω λοιπόν τι εννοώ. Εγώ προετοιμάστηκα από παιδαγωγούς και επί του προσχολικού και επί της πρωτοβάθμιας γενικά για το πώς προσεγγίζουμε τα παιδάκια και τα σχετικά. Έχω 3 μικρότερα αδέρφια, τα οποία τα ρίχνουν ένα 10χρονο γενικά, μια δεκαετία μέσα στις άκρες, οπότε με παιδάκια μπορώ να ασχοληθώ. Κοινώς έχω την υπομονή, ας πούμε, γιατί πολλές φορές ακούω αυτό. Έχεις υπομονή να ασχολείσαι με 5χρονα και 6χρονα και δεν ξέρω εγώ τι και τα σχετικά με πρωτάκια, δευτεράκια, φυσικά. Δεν καταλαβαίνω. Είχα μικρότερα αδέρφια τέτοια. Επίσης, κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, στο χώρο ήταν νηπιαγωγή. Προφανώς. Και πέρα από αυτό, ήταν ακόμα πιο σημαντικό για μένα στο κεφάλι μου, οι γονείς των παιδιών που ήρθανε. Δεν ήρθαν ασυνόδευτα. Δηλαδή, οκ. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί όλοι λένε τα παιδιά μας και τα παιδιά μας. Δεν ήταν τα παιδιά τους. Ήταν τα παιδιά των ανθρώπων που δεν ήταν τα παιδιά σας, ακριβώς. Ήταν τα παιδιά άλλων. Δεν θίξαμε τα δικά σας τα παιδιά. Από τη στιγμή που δεν τα φέρετε, δεν έχουμε λόγο να πούμε κάτι. Δεν τα φέρετε, καλώς. Τα φέρετε, πάλι καλώς. Απλά να ξεχωρίζουμε τα παιδιά, τα μετερίζια. Τα παιδιά σας είναι παιδιά σας και δεν τα κουμπάμε. Από τη στιγμή που δεν θέλετε να τα κουμπίσουμε. Που δεν θα τα κουμπούσαμε κιόλας. Ο καθένας είναι ελεύθερος να μεγαλώνει τα παιδιά του με ό,τι αξίες θέλει. Σαφέστατα. Κι εγώ μεγάλωσα με καταπληκτικές αξίες, γιατί η μάνα μου είναι καταπληκτικός άνθρωπος. Και όλος μου ο κύκλος μεγάλωσε με σούπερ αξίες, γιατί οι γονείς του είναι σούπερ άνθρωποι. Φυλάκια, δεν έχω να πω κάτι άλλο πάνω σε αυτό. Οκ, πήγαμε, κάναμε μια παιδαγωγική τέτοια και πέσανε να μας φάνε. Και συγκεκριμένα εμένα. Και μετά το Pride. Και μετά όλους μαζί. Και μετά. Συγχαρητήρια. Αγανακτισμένη drag queen δηλώνει. Εντελώς όμως. Εντελώς.